Φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα Mission και αποστολή δική μας είναι να εμπλουτίσουμε την ατζέντα σας με καινούργιες και πολύ καινοτόμες ιδέες. Παρ' όλα αυτά, εμείς περιμένουμε τα δικά σας μηνύματα, τις δικές σας προτάσεις στο mission@channel9.gr. Ας υποδεχτούμε στην παρέα μας την Κατερίνα Παπά. Κατερίνα μου, καλησπέρα. Καλησπέρα Γιάννη μου. Τι κάνεις? Καλά, εσύ πώς πέρασε η εβδομάδα σου? Πάρα πολύ ωραία, ξέρεις εσύ, Ξέρω. Χορός, διασκέδαση. Βγήκες, πήγες πουθενά? Κλασικά, ξέρεις, τα μέρη μας για χορό, εμείς οι Latin dancers. Με την Αγγελική ή μόνη σου? Η Αγγελική δεν ακολουθεί πάντα στο χορό, αλλά ακολουθεί στην παρέα. Ξέρεις που είναι η Αγγελική? Η Αγγελική τώρα δεν ξέρω, στο control πρέπει Η να είναι. Αγγελική στο σπίτι της έχει κάποιες επαγγελματικές υποχρεώσεις και για κάποιο διάστημα θα απουσιάζει, οπότε αναλαμβάνω εγώ για όσο καιρό θα λείπει. Μάλιστα. Τι θέματα μου έχεις ετοιμάσει, Κατερίνα? Βασικά, το πρώτο και σημαντικότερο, Alma Danza. Βέβαια. Κύριε αγαπητέ Γιάννη, χορευτή φοβερέ. Για πες μας για το Alma Danza. Λοιπόν, να πούμε ότι είναι στον Κορυδαλό, Ταξιαρχών και Καυκάσου 56Α στον πρώτο όροφο. Βλέπουμε φωτογραφίες τώρα από κάποια παράσταση που είχαμε κάνει παλιότερα. Αυτός είναι ο Διονύσης από το Dancing. Τα τηλέφωνα να πούμε, τα γράφει και κάτω το σουπεράκι μας ότι είναι 210-56-21-323 και 56-21-328. Τι μαθήματα κάνετε, Γιάννη, ακριβώς? Έχουμε διάφορα είδη χορού, από κλασικό, σύγχρονο, musical, jazz, φλαμέγκο, αργεντίνικο. Τι ωραία, μ' αρέσει. Ναι. Μ' αρέσει το φλαμέγκο και Ναι, το δεν σ' αρέσει, αλλά δεν αργεντίνικο. έχεις έρθει. Πρέπει. Τι να κάνουμε, όλοι έχουμε υποχρεώσεις και τρέχουμε. Ναι, έλα να ανεβάσουμε λίγο τη θερμοκρασία. Ή ούτως ή άλλως στην Αλμαντάζα η θερμοκρασία είναι ανεβασμένη. Οπωσδήποτε. Πάμε τώρα που είπαμε για θερμοκρασία, πάμε να δούμε μια εταιρεία που αφορά τη θέρμανση. Ξέρεις ποια λέω? Ναι, την Eco Heating λες. Εναλλακτικός τρόπος θέρμανσης. Έχουμε επισκεφτεί την Eco Heating αρκετές φορές, θα έλεγα. Έχουμε τον κύριο Καραβασιλιάδη, το οποίο πάμε να δούμε ένα βίντεο για τον ίδιο. Ωραία. Λέγομαι Σταύρος Καραβασιλιάδης, είμαι ο Διευθύνων Σύμβουλος της εταιρείας Eco Heating Ελλάς. Μπορείτε να μας βρείτε στη διεύθυνση www.ecoheatingelas.gr και στα τηλέφωνα 210 81 42 142 και 210 81 42 556. Θα χαρούμε να απαντήσουμε σε όποια απορία έχετε σχετικά με το πέλετ και τα βιοκαύσιμα. Ωραία. Μετά από το βίντεο με τον κύριο Καραβασιλιάδη, πάμε να δούμε ένα βίντεο που αφορά την επιχείρηση. Φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Στην εκπομπή σας έχω μιλήσει πολλές φορές για την Eco Heating Ελλάς. Λοιπόν, η περιέργεια για το σκέψου έξυπνα και οικολογικά με έκανε να έρθω εδώ, να συναντήσω τον κύριο Σταύρο Καραβασιλιάδη, σωστά? Καλησπέρα, Αγγελική. Καλησπέρα, Σταύρο. Λοιπόν, έχουμε έρθει για να μάθουμε όλες τις πληροφορίες σχετικά με την Eco Heating Ελλάς. Μάλιστα. Τι είναι το πέλετ? Θα ξεκινήσουμε από τα πολύ απλά. Τι είναι το πέλετ, λοιπόν? Το πέλετ ανήκει στην κατηγορία των βιοκαυσίμων. Δηλαδή, είναι τα καύσιμα τα οποία παράγονται από καθαρά δασική πρώτη ύλη. Που είναι πολύ σημαντικό και οικολογικό, δηλαδή. Ακριβώς, γιατί Ξεκινάμε είναι με ένα προϊόν το οποίο ανακυκλώνεται στη φύση με φυσική διαδικασία. Μάλιστα. Δεν περιέχει κανένα χημικό πρόσθετο το οποίο να επιβαρύνει το περιβάλλον. Κανένα χημικό πρόσθετο. Κανένα απολύτως. Και ουσιαστικά είναι το πριονίδι από την υλοτομία, το οποίο το παίρνουμε, το συσκευάζουμε σε μηχανές για να βγει αυτό το καρυδάκι το οποίο λέμε στην καθημερινή, το οποίο το καίμε μετά σε ειδικούς καυστήρες για να ζεσταθούμε, αντικαθιστώντας έτσι το πετρέλαιο ή το φυσικό αέριο. Μάλιστα. Πες μου για την Eco Heating Ελλάς. Πότε ξεκίνησε, ποιανού ιδέα είναι εδώ και οι συντελεστές της επιχείρησης. Θα τα πούμε όλα. Οι επιχειρηματίες να τα λέμε σωστά. Θα τα πούμε όλα και θα δώσουμε όλες τις λεπτομέρειες στον κόσμο. Σωστά. Η εταιρεία ιδρύθηκε πριν από 2 χρόνια ουσιαστικά, όταν μετά από έντονη ανησυχία για το πού πάνε οι τιμές των καυσίμων και το κόστος θέρμανσης γενικότερα, ταξιδέψαμε σε όλα τα Βαλκάνια, μπορώ να πω, αναζητώντας λύσεις, οποίες ο καταναλωτής θα μπορεί να ζεσταθεί φθηνά, εναλλακτικά, καταργώντας τα ορυκτά καύσιμα και γλιτώνοντας λεφτά στην τσέπη του.
Θέλω να πω ότι όπως και το Mission, έτσι είναι και ας το πούμε, οι sponsors της εκπομπής. Μπαίνουμε σε μια διαδικασία να ψάχνουμε ανθρώπους που έχουν βρει εναλλακτικούς τρόπους για την περίοδο αυτή που ζούμε. Σωστά. Μια τέτοια είναι και τη συγκεκριμένη επιχείρηση και η συγκεκριμένη πρόταση. Πολύ σωστά. Δώσε μου την πληροφορία, αν θες, σχετικά με το κέρδος. Γιατί να έρθει δηλαδή η φίλη τηλεθεάτρια και ο φίλος τηλεθεατής να κάνει μια τέτοια επένδυση που έχει και κάποιο κόστος, σωστά? Πρώτα θέλω λοιπόν να μου πεις για το κέρδος και μετά για το κόστος. Το κέρδος μπορεί να φτάσει και το 60% σε σχέση με το πετρέλαιο. Μάλιστα. Αντικαθιστώντας λοιπόν ένα καυστήρα και λέβητα πετρελαίου με ένα καυστήρα και λέβητα πέλετ, έχει διπλό όφελος. Πρώτα απ' όλα οικονομία έως και 60%. Πολύ σημαντικό. Και κατά δεύτερο λόγο, τεράστιο όφελος για το περιβάλλον, διότι όπως είπαμε, ανακυκλώνεται μέσα στην ατμόσφαιρα και δεν ουσιαστικά φέρνουμε από το υπέδαφος αυτό το οποίο θα επιβαρύνει παραπάνω το περιβάλλον. Νομίζω όσο πιο απλά, τόσο πιο καλά, έτσι δεν είναι? Σαφέστατα. Ποιο είναι το κόστος λοιπόν μιας τέτοιας πρότασης? Το κόστος μπορεί να ξεκινήσει από τα 2.500 ευρώ και μπορεί να φτάσει και τα 4.500-5 και παραπάνω, αναλόγως τώρα την έκταση της επιφάνειας που θέλουμε να καλύψουμε ή και τις ανάγκες του κάθε κτηρίου. Μάλιστα. Τυπικά ένα σπίτι 100 τετραγωνικό να πούμε μπορεί να καλυφθεί από 2.500 έως 3.000 ευρώ. Μάλιστα. Πες μου λίγο τα τηλέφωνα επικοινωνίας και το πού μπορεί να βρει ο κόσμος τις περισσότερες πληροφορίες. Η έδρα μας είναι στην Άνοιξη και τα τηλέφωνά μας είναι το 210 81 42 142. Όπως επίσης και το site μας είναι αυτό το οποίο φαίνεται, το www.ecoheatingellas.gr. Εκεί ο κάθε καταναλωτής μπορεί να βρει πληροφορίες σχετικά με το πέλετ, το τι είναι, το πόσο μπορεί να του στοιχήσει μια εγκατάσταση και το τι απόσβεση θα έχει και σε ποιο χρονικό διάστημα σε σχέση με την επένδυσή του. Νομίζω πήραμε μια πολύ μικρή γεύση για το κέρδος που μπορεί να έχουμε με μια τέτοια αγορά. Σε ευχαριστούμε πολύ, Σταύρο. Ανανεώνουμε στο επόμενο βίντεο. Ευχαριστώ και εγώ. Πολύ ωραία. Είδαμε εναλλακτικούς τρόπους θέρμανσης, Κατερίνα μου. Ναι. Και τι μου έρχεται στο μυαλό εμένα? Ζέστη, Ναι. καναπές Ναι. και τι άλλο? Γλυκό θα μου πεις. Γλυκό. Ξέρεις όχι. ότι έχω αδυναμία σε αυτό. Και γλυκά από πού, Κατερίνα? Από το μελίτροπο, να Εννοείται, από εκεί τρώμε συνέχεια. Παραδοσιακά γλυκά. Γλυκά τα οποία σε ταξιδεύουν. Έμαθα ότι έχει πολλές ποικιλίες το συγκεκριμένο ζαχαροπλαστείο. Ναι, 117 γεύσεις έχει, Κατερίνα, το μελίτροπον. Απίστευτο. Είναι, τι είναι, κρέμα, σοκολάτα, έχει πάρα πολλές γεύσεις. Σκολιάτες, βούτυρο. Ναι, και τώρα τα Χριστούγεννα ήταν κόλαση, μπορώ να σου πω, γιατί... Καταστροφή για όλους μας. Προσπαθούμε να χάσουμε κιλά, αλλά εντάξει, το μελίτροπον Πού είναι το μελίτροπο? Πού είναι το μελίτροπον? Λεωφόρος Ηρακλείου είναι, στο Ηράκλειο. Ωραία. Ωραία. Μπορούμε να το βρούμε και στο ίντερνετ. Μπορούμε να το προμηθευτούμε και από εκεί πέρα. Και να κάνουμε και παραγγελίες και τούρτες μπορούμε να παραγγείλουμε, να υποθέσω. Ναι. Το έχεις επισκεφτεί εσύ, Κατερίνα? Όχι, δεν έχω πάει, αλλά μου δίνεις τώρα ένα κίνητρο με τις 117 ποικιλίες για να πάω. Για να πας και εσύ. Ναι. Και μιας και ανέφερα καναπέ πριν, πού θα πάμε τώρα? Θα πάμε στην Γκαντ. Στην Γκαντ, ναι, με τα έπιπλα. Με τα έπιπλα. Εσύ μας είχες πει ότι είχες αγοράσει. Εγώ είχα αγοράσει μια πάρα πολύ ωραία σύνθεση για το σαλόνι. Είχα δει το showroom που υπάρχει εκεί πέρα. Στη Λεωφόρο Μαραθώνος, στη Λεωφόρο Μαραθώνος, 120 στο Πικέρμι. Το τηλέφωνο του, Κατερίνα? Είναι 210 60 38 441 και έχει μεγάλη ποικιλία από έπιπλα σαλονιού, 800 τετραγωνικά, πρέπει να σου πω ότι είναι μόνο το showroom. Έχει λίστα γάμου, δωρεάν μελέτη χώρου σου κάνουν από το κατάστημα, κάνουν ανακαίνιση επίπλων, ειδικές κατασκευές, σου δίνουν δεκαετή εγγύηση σε οτιδήποτε αγοράσει. Σε μένα μου τη δώσαν γραπτό στη δεκαετή εγγύηση. Είναι μια πάρα πολύ καλή επιχείρηση. Πολύ οικογενειακή, πολύ ζεστός χώρος, πολύ ωραίος. Και έμαθα ότι ο κύριος Γονίδης μας ξενάγησε σε όλα τα τετραγωνικά του χώρου και μας έδειξε όλες τις ποικιλίες των επίπλων και των σχεδιασμών που υπάρχουν. Πάμε να δούμε Gold Point, αγορά χρυσού. Την είχες παρουσιάσει και εσύ σε κάποια παλιότερη εκπομπή. Πες μας λίγο που είναι, Κατερίνα μου. Η Gold Point βρίσκεται στη Λεωφόρο Μαραθώνος 37 στην Παλίνη. Το τηλέφωνο είναι 213 0043 490. Και το site? Και το site www.goldpoint.gr. Ωραία. Εδώ νομίζω έχουμε και βίντεο να δούμε ή όχι? Ωραία.
Ωραία. Πες μου κάτι άλλο για την αγορά χρυσού. Εγώ το μόνο που μπορώ να πω είναι ότι αυτές τις δύσκολες εποχές ευτυχώς που υπάρχουν και αυτοί οι χώροι για να μπορούμε να πληρώνουν γενικά σε μετρητά, άμεσα. Αγοράζουν σε αρκετά καλές τιμές, σύμφωνα με την τιμή της αγοράς χρυσού, έτσι. Ναι. Οπότε πάμε να δούμε τώρα ένα βιντεάκι από το χώρο για να μας τα πούνε καλύτερα οι υπεύθυνοι. Καλησπέρα. Μαρία μου, θέλω να μας πεις τι είναι η Gold Point. Είμαστε μια εταιρεία που ασχολείται με το χρυσό από το 1960. Είμαστε καθαρά ελληνική και οικογενειακή επιχείρηση και λόγω της εμπειρίας μας όλων αυτών των ετών ασχολούμαστε πλέον με τον χώρο καθαρά της αγοράς χρυσού. Θέλω να μου πεις ακριβώς για την εμπειρία σας. Πόσα χρόνια ασχολείστε με το χρυσό? Ας το ειδικεύσουμε, με το χρυσό και με το αργυρό χρυσοκοή. Είμαστε στον χώρο του χρυσού από το 1960. Νομίζω ότι η εμπειρία σας είναι πολύ μεγάλη για το λόγο ότι μιλάμε για μία 50ετία και περίπου, ναι. Ακριβώς. Λοιπόν, πες μου λοιπόν για την Gold Point. Τι είναι ακριβώς αυτή η επιχείρηση? Πάνω απ' όλα είμαστε καθαρά ελληνική και οικογενειακή επιχείρηση. Τι είδους όμως επιχείρηση? Ασχολούμαστε με την αγορά χρυσού πλέον. Από την αγορά χρυσού εδώ και λίγα χρόνια, αλλά από την αγορά γενικά και την εμπορία του χρυσού από το 1960. Μάλιστα. Με κρατική άδεια. Αυτό να το εννοήσουμε. Θέλουμε πάνω απ' όλα να είμαστε νόμιμοι. Και για να κοιτάμε και τον πελάτη μας στα μάτια και να υπάρχει μια αξιοπιστία για αυτό που κάνουμε, φυσικά και προτιμούμε να είμαστε με κρατική άδεια και πάνω απ' όλα και να είμαστε σωστοί και νομότυποι. Μάλιστα. Μίλησα πόσα καταστήματα έχετε? Έχουμε 4 καταστήματα. Εδώ είμαστε στην Αγίας Λαύρας 111. Άλλο ένα κατάστημα στην Άνοιξη, Λεωφόρο Μαραθώνος 80. Στην Παλίνη, Λεωφόρο Μαραθώνος 37. Στην Νέα Κηφισιά, Λέων 25. Και συνεργαζόμαστε με το κατάστημα Μένου, στο Κολονάκι, Καψάλη 6. Μάλιστα. Δώσε μου τα τηλέφωνα επικοινωνίας. Τα τηλέφωνα επικοινωνίας είναι 213 02 31 762 και 697 41 93 733, όπου θα μπορέσετε να ρωτήσετε οποιαδήποτε πληροφορία αν χρειαστείτε και από εκεί και πέρα θα σας κατευθύνουμε. Για το site www.goldpoint.gr. Είναι ένα site που έχει πρόσφατα ανανεωθεί. Πιστεύω ότι μπορεί να καλύψει άνετα όλες τις πληροφορίες που μπορεί κάποιος να χρειαστεί και φυσικά οτιδήποτε θελήσει να διαβάσει και για εμάς και την εταιρεία μας. Μάλιστα. Θέλω να μου μιλήσει λίγο σχετικά με τη διαδικασία της αγοράς χρυσού. Δηλαδή, ο κόσμος τώρα λέει τι κάνουν εκεί. Αγοράζουν χρυσό, δίνουν κάποιο αντάλλαγμα, αλλά πώς γίνεται η διαδικασία, τι κάνετε ακριβώς? Κάποια παλιά κοσμήματα, όπως φαντάζεστε να κυκλώνονται. Κάποια άλλα κοσμήματα που έχουν πάρα πολύ δημοσιολίτες του Μπριγιάν για σωστό του πελάτη μας και για καλό δικό του, για να πετύχει την καλύτερη δυνατή τιμή. Αλλά νομίζω και δικό σας, γιατί υπάρχει αυτή η εγκυρότητα και πιστοποίηση πάνω απ' όλα για την πολύτιμο λίθο Μπριγιάν που υπάρχει σε κάποιο κόσμημα. Τα εκτιμάει ένας δικός μας συνεργαζόμενος γεμολόγος που κοστολογεί την κάθε πέτρα και υπάρχει μια πιστοποίηση για την καθαρότητα του Μπριγιάν. Μάλιστα. Να τονίσουμε ότι είναι ακριβώς 5 καταστήματα, 4 συν ένα συνεργαζόμενο, Καψάλη 6, στο Κολονάκι. Πολύ ωραία. Μίλησε μας λίγο σχετικά με το θέμα της οικογενειακής επιχείρησης και το θέμα του ότι είναι ελληνικού συμφερόντος. Δηλαδή, είναι μια επιχείρηση που να πούμε λειτουργεί σαν σωτήρια στην περίοδο αυτή που διανύουμε. Τους καιρούς που διανύουμε, η οικογένεια που έχει την επιχείρηση προσπαθεί να βοηθήσει όσο δυνατόν περισσότερο, δίνοντας ρευστό σε ανθρώπους που ειδικά στις μέρες μας το έχουν ανάγκη για να καλύψουν κάποιες βασικές τους ανάγκες και κατά κάποιο τρόπο είναι μια σωτηρία για να εξασφαλίσει ο κάθε πελάτης μας ρευστό και να καλυφθούν όσο δυνατόν περισσότερες ανάγκες, που ειδικά στις μέρες μας είναι πολύ βασικό. Άρα δηλαδή το προτείνεις στους τηλεθεατές και τηλεθεάτριες που παρακολουθούν αυτή τη στιγμή? Φυσικά και το προτείνω. Υπάρχει πάνω απ' όλα εχεμήθεια, πάνω απ' όλα υπάρχει πιστοποίηση λογοκρατικής άδειας και μπορείτε να πάσα στιγμή να έρθετε να σας καλωσορίσουμε στο κατάστημά μας και να μας γνωρίσετε και από κοντά. Φυσικά. Και ό,τι και να είναι και σε περίπτωση ακόμα που δεν θέλουν να κάνουν άμεσα μία αγορά χρυσού, αλλά μπορούν να πάρουν όλες τις πληροφορίες. Οποιασδήποτε πληροφορίες και στα καταστήματά μας, Αγίας Λαύρας 111, Λεωφόρο Μαραθώνος 80, Λεωφόρο Μαραθώνος 37 και Ελαιών 25. Πολύ ωραία. Να τονίσουμε ότι είναι για την άδεια, πες μου. Ξανά. Έχουμε κρατική άδεια.
θέλουμε να είμαστε νομότυποι και αυτό είναι και σωστό και για τον πελάτη μας και καλό δικό μας, γιατί θέλουμε να είμαστε όσο το δυνατόν πιο πιστοποιημένοι και για τον πελάτη μας και να τον κοιτάμε στα μάτια και να ξέρουμε ότι πραγματικά προσπαθούμε ό,τι καλύτερο να κάνουμε. Μάλιστα, αγοράκια σου λοιπόν από την Gold Point. Σε ευχαριστούμε πολύ, Μαρία. Εγώ ευχαριστώ. Πάρα πολύ ωραία, Κατερίνα μου. Πάρα πολύ ωραία. Είδαμε στο βίντεο διάφορα πράγματα για την Gold Point. Αυτό που μου έκανε εντύπωση είναι ότι την αγορά χρυσού την κάνουν με ραντεβού, είτε έρχονται στο χώρο το δικό σου, είτε πας εκεί. Είτε ναι. Και γίνεται η εκτίμηση εκεί πέρα. Και μια και είπαμε για χρυσό, θα πάω στο αγαπημένο μου θέμα. Οφείλω να ομολογήσω. Θα με πας, ξέρω, σε κοσμήματα αντρικά, έτσι. Ναι. Στο πρώτο ανδρικό κοσματοπωλείο στην Ευρώπη, στο Men U. Το οποίο βρίσκεται, Κατερίνα μου... Είπαμε, Καψάλι 6 Κολονάκι, με το τηλέφωνο 210 72 56 649. Υπέροχα ανδρικά κοσμήματα. Εγώ νομίζω αν πάω εκεί πέρα, εκεί θα μείνω κιόλας. Μάλλον θα ξοδέψεις, Γιάννη. Εκεί πέρα αρκετά. Έχει ωραία μανικετόκουμπα, έχει ωραία δαχτυλίδια αντρικά, έχει βραχιόλια. Έχει και γυναικεία βέβαια. Νομίζω ότι εκεί πέρα πρέπει να κάνουμε μαζί να πάμε παρέα και να δούμε και τις βιτρίνες που έχει, που βλέπουμε και τώρα που πέρασε μία στην οθόνη. Ναι. Αλλά και γυναικεία και αντρικά κοσμήματα. Πάμε να δούμε στο βίντεο, να μας πει περισσότερο ο υπεύθυνος του καταστήματος. Κύριε Σπύρο, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Πόσα χρόνια διατηρείτε το μένου και γενικά μιλήστε μας για την ιστορία του. Το κατάστημα άνοιξε το 2003. Άνοιξε αποκλειστικά σαν ανδρικό. Και φέτος, στις 17 Δεκέμβρη, κλείνουμε τα 10 χρόνια 10 χρόνια του καταστήματος. 10 χρόνια ανδρικό κοσματοπωλείο και όχι μόνο. Ναι, όχι μόνο, γιατί ήμασταν αποκλειστικά ανδρικό για 4 χρόνια. Και μάλιστα ήμασταν και το μόνο μαγαζί στην Ευρώπη με αποκλειστικά ανδρικό κόσμημα. Αλλά μετά από πιέσεις και απέτηση των γυναικών, αναγκαστήκαμε να βάλουμε και κάποια γυναικεία κομμάτια, διότι ερχόντουσαν στο μαγαζί, τους αρέσανε πάρα πολύ τα κοσμήματα και ψάχναν να βρουν μεγέθη για τον εαυτό τους. Οπότε αναγκαστήκαμε να φέρουμε και κάποια γυναικεία κοσμήματα. Πείτε μου λίγο για την έμπνευση του πρώτου ανδρικού κοσματοπωλείου, γιατί νομίζω δεν είναι μόνο πρώτο στην Ελλάδα, αλλά και στην Ευρώπη, σωστά? Ναι, βεβαίως. Είναι το πρώτο στην Ευρώπη. Η έμπνευση ξεκίνησε περισσότερο σαν αστείο, σαν πλάκα. Εγωιστικά να πούμε. Ναι, να το πούμε, ναι, εγωιστικά. Και ότι δεν μπορούσαμε εμείς οι άντρες να βρούμε ένα κοσματοπωλείο το οποίο να έχει αποκλειστικά κοσμήματα για μας, αποκλειστικά σχεδιασμένα για μας. Και κάπως έτσι ξεκίνησε σαν παιχνίδι ότι να φτιάξουμε ένα μαγαζί που να έχει μόνο ανδρικά κοσμήματα. Why not λοιπόν και ανδρικό κοσματοπωλείο. Πού βρίσκεστε ακριβώς? Είμαστε στην καρδιά της Αθήνας, στο Κολονάκι, στην οδός Καψάλι, στο 6. Και μπορούμε να βρούμε ποικιλία σε τι είδους κοσμήματα. Ανδρικά σίγουρα, γυναικεία τώρα όσο καινούρια, στο πούμε μια καινούρια τέχνη. Εσείς λοιπόν, τι μας προτείνετε, τι μπορούμε να βρούμε εδώ? Καταρχήν, είχαμε και έχουμε μία από τις μεγαλύτερες συλλογές σε μανικετόκουμπα. Έχουμε... Σας δείχνω σχετικά με την κυρία Ζωή Γιακουμάτου. Ναι, είναι μία από τις σχεδιαστές που έχουμε. Πολύ ωραία, γι' αυτό μίλησα για τέχνη, δηλαδή έχουμε και νέους σχεδιαστές. Ναι, τους προτείνουμε και μάλιστα σχεδιαστές που είναι και καλλιτέχνες ταυτόχρονα, γιατί μας εξητάρει αυτό το κάτι διαφορετικό. Δηλαδή να μην βαδίζουμε την πεπατημένη στο σχεδιασμό, αλλά να προτείνουμε στους πελάτες μας κάτι νέο, κάτι λίγο παιχνιδιάρικο. Θέλω να μείνουμε λίγο στους άντρες. Τι μπορούμε να δούμε εδώ? Εδώ θα δούμε μία από τις μεγαλύτερες συλλογές σε μανικετόκουμπα. Η πρώτη, να πούμε, το πρώτο κατάστημα που ασχολήθηκε με τα μανικετόκουμπα. Σε τόσο μεγάλη έκταση, ναι. Δηλαδή είχαμε μανικετόκουμπα σχεδόν από όλο τον κόσμο. Πέραν από τους Έλληνες σχεδιαστές που πάντα τους έχουμε στην καρδιά μας και τους προτιμούμε, ψάχναμε προϊόντα σε όλο τον κόσμο. Μέσω ίντερνετ, μέσω εκθέσεων και φέρναμε από παντού. Έχουμε φέρει εταιρείες από Αμερική, από Γερμανία, από Αυστρία, Ιταλία βεβαίως που είναι δίπλα μας. Και ό,τι περίεργο βρίσκαμε και πιστεύαμε ότι μπορούσαμε να το στηρίξουμε, το φέρναμε.
Από εκεί και πέρα μπορούμε να βρούμε rock κοτσμήματα για άνδρες, gothic όπως τα λένε, ή rock όπως είπα, και κλασικές γραμμές, γερμανική σχολή, γεωμετρικά σχήματα, βραχιόλια, σταυρούς, σε διάφορα υλικά. Το βασικό είναι αυτό, ότι είναι σε διάφορα υλικά, δεν είναι μόνο σε χρυσό, αλλά είναι και σε άλλα υλικά. Είναι σε ατσάλι, σε ανθρακόνημα, τα πάντα. Μιλήστε μου για τα υλικά που χρησιμοποιείτε. Τα υλικά είναι από παντού. Ξεκινάμε από τα πολύ απλά υλικά, που μπορεί να είναι κορδόνια, σχοινιά, κοράλια, πέτρες, και πάμε στα πιο περίτεχνα που ξεκινάμε από το ατσάλι, από το ασίμι. Ό,τι μπορεί να φτιαχτεί και ό,τι μπορεί να φανταστεί ο κάθε καλλιτέχνης για να κάνει ένα κόσμο. Εμείς τον στηρίζουμε. Είναι το πιο σημαντικό νομίζω και σε περίοδους κρίσης. Με αυτό το κομμάτι τι κάνετε στα μενού? Το θέμα μενού, το λέμε σωστά? Όχι, η ονομασία που χρησιμοποιούμε εμείς είναι menu jewelry. Γιατί είναι η κοσματοθήκη. Παλαιότερα η ονομασία μας, όταν ξεκινήσαμε, ήταν menu men's jewelry. Να αυτά τα εγωιστικά μας που λέμε. Το αστείο ήταν με την αντίδραση από τις κυρίες που ερχόντουσαν εδώ, οι οποίες βλέπανε κάποια κοσμάτα στη βιτρίνα. Δεν αντιλαμβανόντουσαν ότι είναι αποκλειστικά ανδρικό. Και περνώντας την πόρτα, βλέπανε το λογότυπο και τον τίτλο. Και ενώ είχαν μπει, ξαναβγαίναν και ξανακοιτάγανε. Και λέγανε, μπορώ να αγοράσω εγώ κοσμάτα εδώ? Γιατί θέλω κάτι για μένα. Δεν θέλω για άντρα. Ναι, λέγαμε, αν σας κάνουν τα μεγέθη. Να πούμε ότι αυτό είναι εδώ που λέμε και η τέχνη. Ναι. Όλα τα κοσμήματα έχουν ένα ιδιαίτερο χαρακτήρα. Θέλω να μου μιλήσετε λίγο για την επιλογή των σχεδιαστών που κάνετε και ποιοι είναι αυτοί που συνεργάζεστε. Πιο συγκεκριμένα, δηλαδή, ποιες μάρκες μπορούμε να βρούμε στο menu? Υπάρχει ποικιλία. Δεν είναι, να σας πω, δεν είναι κάποιες συγκεκριμένες πέραν από κάποια πράγματα που αντιπροσωπεύουμε εδώ στην Ελλάδα. Δηλαδή, μπορούμε να βρούμε σε γυναικείο κόσμο τα Ρεμπέκα, τα οποία είναι μια συνεργασία που έχουμε εδώ και αρκετό καιρό με την εταιρεία. Από εταιρείες του εξωτερικού έχουμε σε μανικετόκουμπο τον Τατεοζιάν, που είναι αγγλική εταιρεία που φτιάχνει μόνο μανικετόκουμπα. Τα Τένο, που είναι γερμανική σχολή. Πολλούς Έλληνες, όπως είδατε την κυρία Γιακουμάτου, την κυρία Ζωή Γιακουμάτου, και πάρα πολλούς Έλληνες που κρίνουμε ότι μπορούν να συνεργαστούν. Μάλιστα. Για το γυναικείο κομμάτι, για το ανδρικό, υπάρχει κάποιος Έλληνας σχεδιαστής που συνεργάζεστε? Έλληνας σχεδιαστής είναι ο Τεντέν. Ο Τεντέν είναι μια μορφή στο χώρο. Πραγματικά. Δεν ξέρω αν το γνωρίζετε. Είναι μορφή γιατί εδώ και πολλά χρόνια δημιουργεί rock κοσμήματα ή gothic κοσμήματα και είναι πάρα πολύ γνωστός όσον αφορά στο χώρο το δικό μας. Ένα παράδειγμα είναι η Ζώνη Φοράου. Μπορούμε να το ειδοποιήσουμε. Κύριε Σπύρο, θέλω να μου πείτε λίγο ξανά για την τοποθεσία του μαγαζιού, να τα τονίζουμε κατά τη διάρκεια της συνέντευξης. Είμαστε στο κέντρο του Κολονακιού, πίσω από την πλατεία σχεδόν, στην οδό Καψάλη, ένα πολύ γραφικό στενάκι του Κολονακιού. Και ένας πολύ ωραίος χώρος. Ναι. Μιλήστε μας λίγο. Ο χώρος είναι πάλι σε αυτή τη γραμμή που σας είπα, είναι σε minimal γραμμές, είναι γεωμετρικός ο χώρος. Είχε φτιαχτεί με πολύ μεράκι, διότι δεν θέλαμε να θυμίσει κοσματοπολείο. Θέλαμε να ξεφεύγει από αυτό το στερεότυπο, το στημένο. Θέλαμε να είναι λίγο πιο προχωρημένος ο χώρος. Τελικά το αποφάσισα, Κατερίνα, θα πάω. Και ξέρεις τι με εξητάρει πάρα πολύ, η ζώνη του κυρίου Σπύρου, έτσι. Ήμουν σίγουρη ότι εννοείται. Κατερίνα μου, θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ που ήσουν μαζί μου στο πρώτο μέρος. Θα τα ξαναπούμε την επόμενη εβδομάδα. Ναι. Και εμείς, φίλες και φίλοι, πάμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα και πάλι μαζί. Να είμαστε και πάλι μαζί. Μην ξεχνάτε να μας στέλνετε τα email σας στο mission@channelline.gr και πάω να υποδεχτώ στην παρέα μου την Πέγγι Κύρκου. Καλησπέρα, Πέγγι. Καλησπέρα, Γιάννη. Πώς είσαι? Είμαι καλά. Εσύ? Και εγώ καλά είμαι. Είμαι ο Γιάννης και είμαι καλά. Μπράβο. Και επειδή είμαι καλά και μ' αρέσει και το καλό φαΐ, θα σε πάω σε ένα φούρνο.
στον καλύτερο φούρνο που πρέπει να έχει αυτή τη στιγμή ο Κορυδαλός, στο παραδοσιακό χωριάτικο, το οποίο βρίσκεται Ταξιαρχών 114, από ό,τι νομίζω στον Κορυδαλό, είναι στο κεντρικότερο σημείο και έχουμε τραβήξει ένα βίντεο από αυτό το χώρο, το οποίο αν είμαστε έτοιμοι θα ήθελα να το δούμε. Καλησπέρα, πού βρισκόμαστε? Βρισκόμαστε στην καρδιά του Κορυδαλού, στο πιο καλό σημείο πιστεύω. Στο πιο καλό σημείο και στο θέμα του ψωμιού. Στο βασικότερο στο θέμα του ψωμιού, γιατί είναι ό,τι παράγουμε και ό,τι βγαίνει στον κόσμο σε καλή ποιότητα. Μάλιστα. Μιλήστε μας για το όνομα καταρχήν. Σε ποια επιχείρηση βρισκόμαστε? Είμαστε στην επιχείρηση στο παραδοσιακό χωριάτικο. Αφορά το κατάστημα εμένα και το σύζυγο, όλη την οικογένεια. Τα δυο μου τα αγόρια, τα οποία δουλεύουν στο μαγαζί εδώ, ο ένας. Ο μεγάλος είναι στα άλλα δύο στην Αθήνα, στους Αγίους Αναργύρους, και το άλλο κατάστημα στη Νέα Χαλκιδόνα. Μάλιστα. Μιλάμε για 3 καταστήματα. Θέλω να αναφέρουμε συγκεκριμένα τις διευθύνσεις. Στους Αγίους Αναργύρους είναι Λεωφόρο Δημοκρατίας, στη Νέα Χαλκιδόνα στη Λάμπρου Κατσόνη και αυτό που είμαστε τώρα εδώ στην Ταξιαρχών 114. Μάλιστα. Θέλω να μιλήσουμε λίγο και για τηλέφωνα επικοινωνίας. Κάποιος τηλεθεατής μπορεί να έρθει σε επαφή. Λοιπόν, να σας βρει πού λοιπόν? Στο 5440 467, σε αυτό εδώ. Και ό,τι χρειαστεί, είμαστε ανοιχτοί να μιλήσουμε και για τα υπόλοιπα μαγαζιά και ό,τι χρειαστούν για εκεί. Μάλιστα. Θέλω να μου μιλήσετε, το όνομά σας να πούμε κιόλας. Ξένια λέγομαι. Πατρίκη. Θέλω να μου μιλήσετε για το τι διαφορετικό έχει το παραδοσιακό χωριάτικο. Το παραδοσιακό χωριάτικο, και γι' αυτό το ονομάσαμε έτσι, πιστεύω σε μία λέξη τα κλείνει όλα, γιατί τα προϊόντα που χρησιμοποιούμε σήμερα και στα 3 τα καταστήματα είναι τα αγνότερα. Άρα μιλάμε και για τα καλύτερα υλικά. Αυτό, εκεί θέλω να καταλήξω, γιατί είναι ότι καλύτερο κυκλοφορεί στην αγορά, χωρίς προσμίξεις, χωρίς να κοροϊδεύουμε τον κόσμο, γιατί αυτό είναι το βασικό. Και πιστεύω ότι το έχουμε καταφέρει σε πολύ καλό σημείο αυτό, γιατί φαίνεται η δουλειά μας. Είμαστε ανοιχτοί, μας βλέπουνε. Ό,τι καλύτερο βγαίνει προς τα έξω. Μάλιστα. Ξανά το τηλέφωνο επικοινωνίας. Στο 5440 467. Και μπορούμε να πούμε ότι μπορεί να είναι και μια, ας το πούμε, πρόταση για κάποιο catering, κάποιο γάμο, κάποια βάφτιση. Βασικά υπάρχει αυτό και σε θέμα βαπτίσεων, γάμων, σε ό,τι αφορά από ζαχαροπλαστική, από δικά μας προϊόντα, τα οποία τα παράγουμε εμείς εδώ. Είναι ανοιχτό το κατάστημα, μπορούν και μας βλέπουν ότι όντως γίνεται αυτό εδώ. Και σε ό,τι άλλο χρειαστεί, είμαστε ανοιχτοί από τον κόσμο να μας πούν τι ακριβώς θέλουν, να τους το προσφέρουν. Άρα μιλάμε για μια οικογενειακή επιχείρηση με αγνά υλικά και με παραδοσιακό ψωμί, έτσι δεν είναι? Σωστά. Πολύ ωραία. Ακριβώς, όπως το είπες. Κάτι κλείνοντας που θα θέλετε να αναφέρουμε, υπάρχει? Πιστεύω ότι αυτό που έχουμε δώσει στον Κορυδαλό το ψάχνανε καιρό, αυτό έχουμε ακούσει από τον κόσμο, δεν υπήρχε. Πιστεύω ότι το έχουμε καταφέρει σε ένα καλό σημείο και ακόμη θέλουμε και την υποστήριξη του κόσμου. Οτιδήποτε υπάρχει σαν στυλ που να μην τους το έχουμε δώσει ακόμα, μια κουβέντα θα κάνουμε, να μας το πούν, να μας το προτείνουν και εμείς είμαστε ανοιχτοί να το προσφέρουμε. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Ένας εκπληκτικός χώρος, μια καταπληκτική γυναίκα η Ξένια, γιατί την ξέρω προσωπικά. Πάρα πολύ ωραίο. Εμένα μου άρεσε, Πέγγι, το ότι έχει ανοιχτό το εργαστήριο. Μπορεί ο κόσμος να βλέπει, είναι πεντακάθαρη. Είναι αυτό που είπαμε στην καρδιά του Κορυδαλού, Ταξιαρχών 114. Το τηλέφωνο της θα μου το πεις μια φορά, Πέγγι μου? Ναι, είναι το 210 5440 467. Πολύ ωραία. Και αφού είπαμε για φαγητό, καλό είναι να υπάρχει και η γυμναστική, για να μην αρχίζουμε και φαρδένουμε. Και ποια άλλη θα μπορούσε να μας γυμνάσει εδώ πέρα, που την ξέρουμε πάρα πολύ καλά, εκτός από την Κατερίνα Παπά. Την Κατερίνα μπορούμε να τη βρούμε στο kapatraining.papakiyahoo.gr, να μας γυμνάσει, να μας πει διάφορα δικά της πράγματα πάνω στη διατροφή, κάποιες συμβουλές, για το Σάμι, φυσικά για το χορό, έτσι. Το φουέγκο. Γενικά η Κατερίνα είναι ένα κορίτσι το οποίο ασχολείται με πολλά. Είναι πάρα πολύ καλή στη δουλειά της.
Ναι, είναι πάρα πολύ καλή. Είναι τρομερή. Καλά, μην πούμε για την καβαλά, έτσι. Είναι πάρα πολύ καλή. Και πάμε, Πέγγι, στα δικά σου θέματα. Πάμε, Γιάννη. Έχω να σας πω, πριν μου πεις για τα δικά σου, ότι κάναμε μια φωτογράφηση μαζί και με έβαψε, παιδιά, εκπληκτικά η Πέγγι. Η Πέγγι μου, ξέρεις ότι εγώ σε αγαπώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ, Γιάννη. Η φωτογραφία στο σήμα εξάλλου ήταν το βάψιμο δικό σου, έτσι. Και είναι πολύ καλός, και πραγματικά. να ευχαριστήσω και τον Πέτρο, τον Παπαπέτρου, για τη φωτογράφηση. Μου έχεις ετοιμάσει όμως κάποια θέματα. Ναι. Τα οποία είναι... Θα δούμε κάποια beauty tips. Και μετά θα δούμε θεραπεία με διαμάντια, που ούτως ή άλλως είναι ο καλύτερος φίλος της γυναίκας. Ναι. Και θα δώσουμε και ένα διαγωνισμό. Ωραία. Σε 3 τυχερές που θα στείλουν mail. Θέλεις να δούμε ένα βίντεο δικό σου την ώρα που θα... Ωραία. Όχι. Ωραία. Θες να μου ξεκινήσεις με ποιο θέμα? Λοιπόν, να ξεκινήσουμε να πούμε για τα διαμάντια. Για τα διαμάντια. Ωραία. Πολύ ωραία. Πολύ ενδιαφέρον να ακούγεται αυτό. Ναι, είναι. Αν θεωρήσουμε ότι τα διαμάντια είναι ο καλύτερος φίλος της γυναίκας, τώρα τα έχουμε και στην αισθητική. Και τώρα που γυρίζεται και ταινία με τη Μέριλιν. Ναι, είναι και επίκαιρο. Είναι και επίκαιρο. Έτσι. Λοιπόν, είναι μια θεραπεία η οποία λέγεται μικροδερμοαπόξεση με διαμάντια. Ναι. Είναι ένα μηχάνημα που έχει ένα κύλινδρο από ατσάλι και στην άκρη του υπάρχουν διαμάντια, τα οποία κάνουν την απόξηση και έχουν σαν αποτέλεσμα να λιένουν την επιδερμίδα, να φεύγουν οι ουλές, να φεύγουν σημάδια. Δηλαδή θα μπορούσε να λειτουργήσει και κάτι σαν... Είναι τύπου απολέπιση αυτό το πράγμα? Θα μπορούσες να το πεις και έτσι. Είναι καθαρά απόξεση. Βγαίνουν τα νεκρά κύτταρα, απομακρύνει την εξωτερική στιβάδα, με αποτέλεσμα η καινούρια που θα προκύψει να είναι από μόνη της πιο υγιής, πιο λευκή, πιο λαμπερή, πιο ενυδατωμένη. Πέγγι, αυτό σε τι ηλικία συνιστάται? Δεν έχει ηλικία, Γιάννη. Δεν έχει ηλικία. Έχει να κάνει με το πόσο μεγάλο πρόβλημα μπορεί να έχει κανείς ή αν δεν έχει πρόβλημα και θέλει απλά να προσφέρει ενυδάτωση, να ενεργοποιήσει το κολαγόνο του ή την ελαστίνη του και να διατηρήσει την κατάσταση στην οποία μπορεί να βρίσκεται. Είναι και για γυναίκες και για άντρες. Σημαντικό αυτό. Να το λέμε δεν αυτό. έχει αντενδείξεις. Ούτε έχει συγκεκριμένες φορές. Σαφώς χρειάζονται κάποιες θεραπείες ανάλογα με την περίπτωση και το περιστατικό, αλλά δεν μπορούμε εξ αρχής να το πούμε συγκεκριμένα. Ωραία, ακούγεται πάρα πολύ ενδιαφέρον αυτό. Και είναι. Μπορούμε να το συνδυάσουμε και με κάποιες άλλες θεραπείες, γιατί όταν έχουμε κάνει τη θεραπεία με τα διαμάντια, είναι έτοιμο το δέρμα μας να δεχτεί οποιοδήποτε άλλο καλλυντικό βάλουμε και έχει καλύτερο αποτέλεσμα, πολύ καλύτερο. Ενυδατώνεται πολύ πιο εύκολα, πολύ πιο γρήγορα και με μεγαλύτερη διάρκεια. Οι διαφορές που βλέπουμε τώρα στις φωτογραφίες. Αυτό που βλέπουμε αυτή τη στιγμή είναι από θεραπείες με διαμάντια. Είναι εκπληκτικό το αποτέλεσμα. Ναι, είναι σαν να έχει κάνει lifting. Ναι, γιατί λιένει και τις ρητίδες. Είναι τρομερό. Ναι, είναι πολύ καλό. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Αυτό που θέλω να σου πω είναι ότι θα δώσουμε σήμερα ένα δώρο σε 3 από τις φίλες μας. Ωραία. Οι οποίες μπορούν να μπουν στο site μου www.peggykirkou.gr να στείλουν email. Οι 3 τυχερές θα κερδίσουν στο χώρο μου μια θεραπεία μικροδερμοαπόξεσης με διαμάντια. Ναι. Είναι Μανουήλ Βεάκη 14 στο Περιστέρι. Ωραία. Και θα χαρώ πάρα πολύ να δώσω... Σε βρίσκουν και μέσω Facebook, Ναι, Peggy. ναι, στο Peggy Kirkou. Peggy Kirkou. Ναι. Ο διαγωνισμός είναι μέσω Facebook ή το κάνεις μόνο μέσω email? Μπορούν να το κάνουν και μέσω Facebook. Ωραία, Αλλιώς ωραία. το μπουν στο site και θα στείλουν email. Πολύ ωραία. Μετά το... Και τι άλλο μου έχεις ετοιμάσει τώρα? Λοιπόν, θα δούμε beauty tips. Θα ξεκινήσουμε από τα χείλη και θα πούμε ότι ειδικά όταν είναι βαμμένα με έντονο χρώμα, θέλουμε να έχουν μεγαλύτερη διάρκεια και να μην ξεφεύγει γύρω-γύρω και να μην φεύγει και να μην γινόμαστε καραγκιόζάκι. Αυτό. Λοιπόν, αφού βάλουμε το concealer από κάτω και περάσουμε το κραγιόν, αυτό που θέλω να πω για μεγαλύτερη σταθερότητα είναι ότι παίρνουμε ένα χαρτομάτιλο ή μια χαρτοπετσέτα, ανοίγουμε τα φύλλα, το βάζουμε πάνω στα χείλη και παίρνουμε της πούδρας το πινέλο και περνάμε τα μποναριστά πάνω από το χαρτί, το πινέλο, το οποίο θα αφήσει την ποσότητα της πούδρας που χρειάζεται για να σταθεροποιήσει το κραγιόν χωρίς να το αλλοιώσει. Το περνάς πάνω από το χαρτί? Πάνω από το χαρτί. Ωραία. Γιατί αν θα το περάσω κατευθείαν, θα θαμπώσει το κραγιόν. Δηλαδή περνάς το concealer, από πάνω βάζεις το χαρτί. Περνάω το concealer, περνάω το κραγιόν. Ναι. Από πάνω μετά βάζω το χαρτί. Ωραία. Και μετά τα μποναριστά
πούδρα με το πινέλο της. Ωραία. Αυτό επιτρέπει συγκεκριμένη ποσότητα να περάσει. Ούτως ώστε να μην θαμπώσει στο κραγιόν και να μην χαλάσει η απόχρωση, αλλά να προσφέρει τη διάρκεια που χρειάζεται. Μάλιστα. Ωραίο tip ήταν αυτό. Ναι, είναι πολύ χρήσιμο, ειδικά για φέτος που το σκούρο και το έντονο κραγιόν είναι πολύ της μόδας, όπως βλέπεις, Γιάννη. Ναι. Το βλέπω γενικά. Και πρέπει να βρούμε τρόπους για να το κρατάμε αναλύωτο. Σου πάει πάρα πολύ, Πέγγι μου, θέλω να σου πω έτσι. Ευχαριστώ. Πάρα πολύ. Να δούμε λοιπόν και ένα ακόμα. Ναι. Είναι καλό να μπορούμε κάποιες φορές να βαφόμαστε πολύ γρήγορα με ένα μόνο προϊόν. Αυτό που μπορούμε να κάνουμε δηλαδή με ένα μόνο ρούζ είναι ολόκληρο μακιγιάζ. Αυτό δεν είναι λίγο δύσκολο βέβαια να κάνεις δεν ολόκληρο μακιγιάζ με ένα προϊόν? Είναι πολύ εύκολο. Αν πάρουμε το ρούζ και ξεκινήσουμε από το να βάλουμε στα μάγουλα μία απόχρωση ροζ, μπρονζέ ή ακόμα και πορτοκαλό, κοραλό. Μοιραράκι. Κυρία Μοιραράκι, να είναι καλά. Λοιπόν, μπορούμε να ξεκινήσουμε λοιπόν με το πινέλο να βάλουμε στα μάγουλα. Ό,τι περισσέψει από το πινέλο θα το περάσουμε από τα μάτια, πολύ γρήγορες κινήσεις και όχι συγκεκριμένες, όχι γωνίες. Και ό,τι έχει μείνει θα περαστεί στα μάτια και θα γίνει σαν σκιά. Και μετά στα χείλη, αφού βάλουμε λίγο βαζελίνη ή ένα άχρωμο lip gloss, θα πάρουμε με το δάχτυλο τη σκιά. Βαζελίνη. Ναι. Μάλιστα. Αφού βάλουμε λίγο βαζελίνη και το lip gloss, μπορούμε με το χέρι μας τάμποναριστά να πάρουμε σκιά και να το βάλουμε πάνω στα χείλη και αμέσως θα γίνει κραγιόν. Τι να σου πω, Πέγγι, εγώ τη βαζελίνη την ήξερα για άλλες χρήσεις, για να κάνουμε λίγο το στήθος μας, να κάνουμε λίγο... Η βαζελίνη, Γιάννη, έχει πολλές χρήσεις και μία από τις χρήσεις της είναι και αυτή. Μάλιστα. Αυτό φαντάζομαι, εντάξει, εγώ δεν ξέρω πολλά από μακιγιάζ, γιατί από ό,τι καταλαβαίνεις ως άντρας, αλλά φαντάζομαι ότι πολλές γυναίκες μπορούν να το κάνουν αυτό, να το χρησιμοποιήσουν μόνες τους. Βέβαια. Μα αυτός είναι ο σκοπός, να μπορείς κάποια στιγμή εύκολα και γρήγορα να είσαι φρέσκια, χωρίς να είναι απαραίτητο να κουβαλάς ολόκληρο τσαντάκι μαζί σου, μπορεί να μην ξέρεις ότι θα χρειαστεί να βαφτείς, μπορεί να θες να φρεσκαριστείς, οπότε μόνο με το ρούζ έχεις ένα ολοκληρωμένο μακιγιάζ. Καλά.